Οι 5 ακριβότερες μεταγραφές στην ιστορία του ΠΑΟΚ. Ξεκινώντας από την 5η θέση βρίσκουμε τον Ρώσο επιθετικό Τσάλοφ, για την απόκτηση του οποίου ο ΠΑΟΚ δαπάνησε 3 εκατομμύρια ευρώ. Στη συνέχεια, στην 4η θέση βρίσκεται ο Βραζιλιάνος Λέο Ζαμπά, ο οποίος κόστισε στον δικέφαλο το διόλου ευκαταφρόνητο ποσό των 3,5 εκατομμύρια ευρώ. Στην 3η θέση της λίστας βρίσκεται ο Εσίτη, του οποίου η μεταγραφή το 2019 κόστισε επίσης 3,5 εκατομμύρια ευρώ. Τη δεύτερη ακριβότερη μεταγραφή στην ιστορία του έκανε το 2018 ο ΠΑΟΚ, αποκτώντας τον Ίγκασον δαπανώντας το ποσό των 4 εκατομμυρίων ευρώ. Στην πρώτη θέση, η πιο ακριβή μεταγραφή όλων των εποχών για τον ΠΑΟΚ, ο νεοαποκτηθέντας Χρήστος Ζαφύρης, ο οποίος ανάγκασε τον σύλλογο να πληρώσει στη Σλάβια Πράγας 12 εκατομμύρια ευρώ, κάνοντάς τον ταυτόχρονα την τρίτη ακριβότερη μεταγραφή στην ιστορία του ελληνικού ποδοσφαίρου.